Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι Τετάρτη 27 Σεπτεμβρίου του 2023. Πλούσια θα είναι η απόψινή εκπομπή, να δούμε πώς θα τα συμπτύξουμε όλα αυτά που έχουμε συγκεντρώσει στην έρευνά μας σήμερα. Θα ξεκινήσουμε με το επαιτειακό, που είναι μια μαύρη μέρα για τον ελληνισμό, και δυστυχώς το γεγονός ότι δεν αναφέρεται, δεν αποτελεί δηλαδή σταθμό κάθε χρόνο να γίνεται αναφορά στο θέμα για να αντλήσουμε και τα διδάγματα που πρέπει. Ακριβώς αυτό δείχνει και το μέγεθος της πράξης που έγινε τότε το 1831, αλλά και τις συνέπειες εκείνης της δολοφονίας του Καποδίστρια εννοώ, που συνεχίζονται μέχρι σήμερα. Γι' αυτό δεν τον αναφέρουν, γι' αυτό δεν θα δείτε πουθενά αδριάντες του, γι' αυτό δεν θα δείτε πουθενά οδός Καποδίστρια, ενώ βλέπετε τον κάθε επικραμένο ή ανθρώπους που πρόδωσαν τη χώρα φαρδιές πλατιές λεωφόρους να τους δίνουν. Ο Καποδίστριας, που ως κυβερνήτης της Ελλάδας αρνήθηκε να πάρει έναν οβολό, δεν ξέρω ποιο ήταν το νόμισμα τότε, δραχμή ήταν, διότι έλεγε φτωχή είναι αυτή η χώρα, καθημαγμένη, θα πάρω εγώ λεφτά. Εν πάση περιπτώσει, ακούστε, ο Καποδίστριας ήταν ένας φωτισμένος ηγέτης, ένας φωτισμένος νους. Έχω διαβάσει, παρεπιπτόντως κάποια στιγμή είχα κληθεί να κάνω μία ομιλία για τον Υψηλάντη, τον Αλέξανδρο Υψηλάντη, ζήτησα πηγές, ρώσικες πηγές από ανθρώπους που μιλούν ρωσικά, και κάνοντας αυτή την έρευνα για να κάνω την ομιλία έφτασα και στον Καποδίστρια και στο ρόλο που έπαιζε στον Τζάρο. Σκεφτείτε, ήταν ο Υπουργός Εξωτερικών μιας υπερδύναμης και ακριβώς επειδή του προτάθη να είναι ο αρχηγός στην φιλική εταιρεία και επειδή έπαιξε κάποιο ρόλο στην εξέλιξη, καταρχάς το ακαταδίωκτο της φιλικής εταιρείας από τις μυστικές υπηρεσίες του Τσάρου, αλλά και στην εξέλιξη της προετοιμασίας της Επανάστασης, γι' αυτό κάποια στιγμή ο Τσάρος τον έκανε στην άκρη, για να μην κατηγορηθεί από τους άλλες μεγάλες δυνάμεις ότι εμπλέκεται στην Ελληνική Επανάσταση. Εν πάση περιπτώσει, τον πρότειναν, ήρθε εδώ κυβερνήτης. Όταν ήρθε κυβερνήτης λοιπόν, είναι αλήθεια ότι ανέστειλε ορισμένες δημοκρατικές αρχές λειτουργίας του κράτους, μέχρι να πάρει μια μορφή το κράτος, στη συνέχεια να οργανωθεί και να περάσει σε μια φάση ομαλότητας. Γιατί ορισμένοι τον κατηγορούν ως δικτάτορα. Ποιον? Τον άνθρωπο ο οποίος έκανε το σύνταγμα της Συνομοσπονδίας της Ελβετίας. Αν έχετε χρόνο, ψάξτε και διαβάστε την ιστορία της Ελβετίας. Δεν είναι απλή. Ούτε να νομίζουμε ότι οι Ελβετοί είναι τίποτα χάχες. Όχι, όχι. Έχουν ιστορία μεγάλη και ακριβώς πατώντας πάνω σε αυτή την ιστορία συνέθεσε και συνέταξε το σύνταγμα της Συνομοσπονδίας της Ελβετίας. Η Ελβετία είναι μια συνομοσπονδία. Έχει τεράστια σημασία, τεράστιο ενδιαφέρον εκείνη η χώρα. Εκεί τιμάται ο Καποδίστρας, εδώ δεν τιμάται. Εν πάση περιπτώσει, ερχόμενος εδώ ήρθε αντιμέτωπος με τα λεγόμενα καπετανάτα. Δηλαδή, ενώ ήθελε να εφαρμόσει την ισονομία και την ισοπολιτεία, ήρθε αντιμέτωπος με ανθρώπους οι οποίοι, προσέξτε τώρα, και αυτοί είχαν τα δίκαια τους. Έδωσαν περιουσία, ήταν επί Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, είτε στη Μάνη, είτε και αλλού. Ήταν άνθρωποι προύχοντες, αγάδες, να πω μια Οθωμανική, ή μπέιδες, Πετρόμπεϊς Μαυρομιχάλης, άρα είχαν ένα καθεστώς, ένα στάτους στη διάρκεια της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, και ήρθε ο Καποδίστρας και είπε όλοι ίσοι. Αυτό δεν περνάει εύκολα. Και ακριβώς αυτές τις αντιθέσεις εκμεταλλεύτηκαν οι μεγάλες δυνάμεις, οι οποίες ευθύνονται για τη δολοφονία του. Ακούστε, επειδή έχω μάθει τόσα χρόνια
σε αυτή τη δουλειά να βάζω κάτω δεδομένα και με βάση τα δεδομένα να βγάζω συμπεράσματα. Αν βάλω φυσικά λάθος δεδομένα, καταλήγω σε λάθος συμπέρασμα, έτσι, ξεκάθαρο. Αλλά ποτέ από το κεφάλι μας, ούτε από την κοιλιά μας, δεν βγάζουμε τίποτα. Μπήκα στο Ίδρυμα Καποδίστρια. Μπορείτε να μπείτε κι εσείς και να δείτε την εμπλοκή των Άγγλων στη δολοφονία του. Ένα ολόκληρο σεντόνι από την κυρία Κούκου, καθηγήτρια ιστορίας στο ΕΚΠΑ, στο Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο. Και εξ όσων λένε τώρα, εντάξει δεν πήγα να ζητήσω εγώ το φάκελο, ότι ο φάκελος Καποδίστρια στα αρχεία του Αγγλικού κράτους είναι ακόμα κλειστός. Εν πάση περιπτώσει, να δούμε λίγο τι γράφει στην αρχή και στο τέλος η κυρία Κούκου, γιατί δεν μπορούμε να διαβάσουμε όλο, και μετά να δούμε πώς δολοφονήθηκε. Γιατί δολοφονήθηκε όντως αυτό, αφού υπήρχαν μάρτυρες από τους Μαυρομιχαλαίους. Ποιοι βρίσκονται από πίσω. Και μάλιστα ένας μανιάτας μου έφερε μια φορά 2 τόμους, που ότι δεν ευθύνονται οι Μαυρομιχαλαίοι. 2 τόμους για τη δολοφονία του Καποδίστρια. Εχθρικές ενέργειες των Άγγλων εναντίον του Καποδίστρια. Είναι ο τίτλος, μπορείτε να τον αναζητήσετε στο Ίδρυμα Καποδίστρια, στην ιστοσελίδα του. Στα γενικά αρχεία του κράτους των Αθηνών και της Κέρκυρας υπάρχουν πλήθος εγγράφων για τις συνωμοτικές ενέργειες του Άγγλου και του Γάλλου αντιπρέσβη, ήταν 2, κάθε χώρα είχε τον δικό της αντιπρέσβη, εναντίον του κυβερνήτου Ιωάννη Καποδίστρια και των πολλών άλλων ξένων προξένων αξιωματικών και ναυάρχων και των 2 αυτών χωρών, οι οποίοι υποκινούσαν τους αντικαποδιστριακούς Έλληνες αρχηγούς να στασιάσουν εναντίον του κυβερνήτη. Σας το είπα, τα καπετανάτα. Άλλος σου λέει, εγώ έδωσα τον αδερφό μου, 2 παιδιά στον αγώνα. Επαναλαμβάνω, είχαν και αυτοί τα δίκια τους. Αλλά έπρεπε να βρεθεί ένας τρόπος να συνεννοηθούν με την κυβέρνηση, να τους εξηγηθεί ποιος είναι ο στόχος για να περάσουμε ομαλά στην επόμενη μέρα. Δύσκολα ανθρώπους που πολέμησαν 9 χρόνια μετά να τους βάλεις εσείς το ίδιο καλούπι με κάποιον δίπλα που καθόταν στο διπλανό σπίτι και δεν πολέμησε καθόλου. Επαναλαμβάνω, ακριβώς όμως αυτές τις αντιθέσεις, αυτές τις ιδιαιτερότητες της στιγμής, της περίοδου εκείνης, εκμεταλλεύτηκαν οι ξένοι. Λοιπόν, από τον μεγάλο αριθμό αυτών των εγγράφων, πηγών που αποδεικνύουν με τον πιο αδιαμφισβήτητο τρόπο την ενοχή των 2 αυτών ξένων δυνάμεων, Άγγλων και Γάλλων, τόσο στα στασιαστικά κινήματα και τις ανταρσίες των Ελλήνων, όσο και στην τραγική τελευταία πράξη της δολοφονίας του Καποδίστρια, αναφέρω στην παρούσα ανακοίνωσή μου μερικά χαρακτηριστικά αποσπάσματα και πληροφορίες από τις αδιάψευστες αυτές ιστορικές πηγές που αφορούν αποκλειστικά τις ενέργειες των Άγγλων, για τους οποίους οι πάντες έγραφαν, κυρίως οι νεότεροι, ότι δεν υπάρχουν αποδεικτικά στοιχεία. Καταβάλλεται δε προσπάθεια να φανερώσουν και τη χρονολογική εξέλιξη. Μία από τις παλιότερες ειδήσεις για τη στάση των ξένων εκπροσώπων, κυρίως της Αγγλίας και της Γαλλίας, που είχαν καταφτάσει στον πόρο τον Ιούνιο του 1888 για την περιβόητη συνδιάσκεψη του πόρου, είναι οι συζητήσεις που θα είχαν με τον κυβερνήτη και τους άλλους Έλληνες αρμοδίους για το θέμα της διαμορφώσεως των συνόρων του ελληνικού κράτους. Ο Γάλλος συνταγματάρχης Θεοφίλ Φαμπιριέ, σε έκθεσή του στις 28 Αυγούστου 1828, προς τον Γάλλο κόμι Ραϊνεβάλ, που αντικαθιστούσε προσωρινά τον επίσημο αντιπρόσωπο της Γαλλίας στον πόρο Ντελαφερονά, του έκανε σαφή λόγο για την αντίδραση που οργανωνόταν στα σκοτεινά από τους Άγγλους και Γάλλους εκπροσώπους εναντίον του Καποδίστρια. Ο Γάλλος στρατηγός την προηγούμενη ημέρα είχε δεχθεί την επίσκεψη 2 μελών της οικογένειας Μαυρομιχάλη, οι οποίοι καταφέρθηκαν με πάθος εναντίον του κυβερνήτη και έθεσαν τους εαυτούς τους στη διάθεση των Γάλλων και των Άγγλων για κάθε αντικυβερνητική ενέργεια που επιθυμούσαν. Λέει μια σειρά από ντοκουμέντα, παραθέτει και τις πηγές και καταλήγει. Οι μαρτυρίες για την συνενοχή των Άγγλων, εκτός από τους Γάλλους, δεν τελειώνουν σε αυτά που αναφέρθηκαν. Αυτές που αναφέρθηκαν, όλες από τις ανέκδοτες πρωτογενείς πηγές,
είναι τόσο σαφείς και κατηγορηματικές, ώστε δεν αφήνουν κενά και αμφιβολίες. Σαν επίλογο και επισφράγισμα σε όσα αναφέρθηκαν, καταγράφω μια επιγραμματική φράση του Λεοπόλδου, ο οποίος κατηγορηματικά δήλωσε γιατί δεν αποδέχθηκε το θρόνο της Ελλάδας που του είχαν προτείνει. Όταν το 1863 ο νεοεκλεγμένος βασιλιάς της Ελλάδος Γεώργιος ταξίδευε για την Ελλάδα, σταμάτησε στις Βρυξέλλες και επισκέφθηκε τον Λεοπόλδο. Ο Λεοπόλδος, αποτεινόμενος στους Έλληνες που αποτελούσαν τη συνοδεία του βασιλέως, τους είπε: «Μία των κατωτέρων αιτιών για τας οποίες απεποιήθην το στέμμα της Ελλάδος ή το υπεποίθησής μου ότι δεν θα μπορούσα να πράξω ό,τι σκεπτόμουν αγαθών εις τον τόπον σας. Η Αγγλία τότε δεν είχε απολύτως καμίαν αγαθήν προαίρεση δια την Ελλάδα. Ακριβώς η τιάφτη της Αγγλίας δυσμένεια με ενάγκασε να αποποιηθώ τον θρόνο της Ελλάδος». Τώρα, όσον αφορά την δολοφονία αυτή καθ' αυτή, στις 26 Σεπτεμβρίου ήταν προγραμματισμένη μία συνάντηση του Καποδίστρια με τον Πετρόμπη. Εκεί λοιπόν ο Πετρόμπης τον είχε βάλει στη φυλακή. Ο Καποδίστρας είχε βάλει στη φυλακή στο Ιτς Καλέ, στο ναύπλιο, τον Πετρόμπη. Είχε προγραμματιστεί λοιπόν μία συνάντηση για να βρεθεί μια λύση. Κάποια στιγμή ο Καποδίστριας ακύρωσε αυτή τη συνάντηση. Στις 26 Σεπτεμβρίου ακύρωσε τη συνάντηση αυτή και την άλλη μέρα το πρωί, όπως έκανε τακτικά, θέλησε να πάει πρώτα στην εκκλησία και μετά να πάει στο γραφείο του. Λέει ότι δεν δέχθηκε, ακύρωσε τη συνάντηση επειδή επηρεάστηκε από αντικυβερνητικά δημοσιεύματα στο διεθνή τύπο. Ποιος άλλος, οι Άγγλοι και οι Γάλλοι. Ο Καποδίστρας άλλαξε γνώμη και ακύρωσε τη συνάντηση με τον Μαυρομιχάλη. Διέταξε μάλιστα την επιστροφή του γέροντα Μανιάτη στη φυλακή του Ιτς Καλέ. Οι συγγενείς του Πετρόμπη, ο γιος του Γεωργάκης και ο αδελφός του Κωνσταντίνος, οι οποίοι βρίσκονταν σε περιορισμό στο ναύπλιο, πληροφορήθηκαν από τον ίδιο την εξέλιξη των γεγονότων. Υπάρχει μια ενδιαφέρουσα αναφορά, πάμε παρακάτω. Μετά την αποπομπή του στο κελί του στο Ιτς Καλέ, συναισθήματα οργής αλλά και απόγνωσης κατέκλυξαν τον Μαυρομιχάλη. Είχε πιστέψει ότι η δύσκολη περίοδος για την οικογένειά του επρόκειτο πολύ σύντομα να τελειώσει και πως ο ίδιος θα αναλάμβανε και πάλι υψηλά και τιμητικά αξιώματα στην ελεύθερη Ελλάδα. Η οικογένειά του είχε θυσιάσει πολλά μέλη κατά τη διάρκεια του αγώνα. Ο ίδιος μάλιστα, ο Πετρόμπης, είχε χάσει 2 παιδιά. Τον πρώτο, τον Ηλία και τον Ιωάννη, αλλά και τον αδελφό του Κυριακούλη. Στη Μάνη είναι συνηθισμένο, δεν λένε Κυριάκο, Κυριακούλη λένε. Μεγάλο μέρος της περιουσίας της οικογένειας είχε διατεθεί για τις ανάγκες του αγώνα. Παράλληλα, είχαν μειωθεί δραματικά τα έσοδα για τη συντήρηση της πολυμελούς οικογένειας, καθώς και για την τροφοδοσία και τον εξοπλισμό των στρατιωτικών σωμάτων, επί των οποίων οι Μαυρομιχαλαίοι ετίθενται επικεφαλής. Είχαν το δικό του στρατό, όπως ο Πετρόμπης ήλπιζε να αναγνωριστούν από τον κυβερνήτη οι θυσίες της οικογένειας Μαυρομιχάλη κατά τη διάρκεια της Επανάστασης και να ανταμοιφθούν με κάποιο τρόπο τα μέλη της. Οι σχέσεις Πετρόμπη-Καποδίστρια δεν υπήρξαν πάντοτε ψυχρές. Ο Πετρόμπης είχε στείλει το 24, όταν ήταν πρόεδρος του εκτελεστικού, το 1824 τον Ιανουάριο, έστειλε επιστολή στον Καποδίστρια και λέει: «Μόνον η εξοχότης σας δύναται να επιφέρει ευκταίαν μεταβολήν, να εμπνεύσεις τον πατριωτισμό, να ενισχύσεις τον νόμον και να στερεώσεις την ανεξαρτησία του έθνους σου», ανέφερε χαρακτηριστικά ο Πετρόμπιος στην επιστολή του αρχείο Ιωάννη Καποδίστρια. Οι σχέσεις των δύο ανδρών ψυχράθηκαν όταν ο κυβερνήτης αρνήθηκε να ικανοποιήσει πλήρως τις απαιτήσεις οικονομικού χαρακτήρα των Μαυρομιχαλαίων, επικαλόμενος τα περιορισμένα έσοδα του κράτους και τη φτώχεια που επικρατούσε στους Έλληνες. Παράλληλα, επιχείρησε να περιορίσει την ισχύ των Μαυρομιχαλαίων, καθώς και πολλών άλλων προχοντικών οικογενειών. Συν το χρόνο,
οι δύο πλευρές ήρθαν σε ρήξη. Πολλά μέλη της οικογένειας των Μαυρομιχαλίων φυλακίστηκαν ή τέθηκαν σε περιορισμό. Ανάμεσά τους και ο αρχηγός, ο Πετρόμπεης. Το πρωί της 27ης Σεπτεμβρίου, ο Καποδίστριας, ακολουθώντας το συνηθισμένο κυριακάτικο πρόγραμμά του, ξεκίνησε για να πάει στη Θεία Λειτουργία στον Άγιο Σπυρίδωνα. Πηγαίνοντας λοιπόν εκεί, είδε στην πόρτα τον Γεωργάκη και τον Κωνσταντίνο Μαυρομιχάλη να στέκονται εκατέρωθεν της θύρας της κεντρικής πύλης, θέλοντας να εμποδίσουν την είσοδο του Μαυρομιχάλη στο ναό. Προς στιγμήν κοντοστάθηκε και θυμήθηκε τις προειδοποιήσεις των συνεργατών του σχετικά με τις φήμες που υπήρχαν ότι ορισμένα στελέχη της αντιπολίτευσης σχεδίαζαν να τον δολοφονήσουν. Αποφάσισε όμως να μην οπισθοχωρήσει στη θέα των δύο ανδρών. Όταν ο Καποδίστριας πλησίασε στην είσοδο του ναού, οι Μαυρομιχαλίοι έκαναν την κίνησή τους. Ο Κωνσταντίνος πυροβόλησε τον άτυχο κυβερνήτη στο κεφάλι, ενώ ο Γεώργιος τον μαχαίρωσε στην κοιλιά. Ο Καποδίστριας πέθανε ακαριέα. Η σωματοφυλακή του κυβερνήτη αντέδρασε και τραυμάτισε τον Κωνσταντίνο, εμποδίζοντας τη διαφυγή του. Ο αδερφός του Πετρόμπη υπέκυψε τα τραύματά του λίγο αργότερα, αφού πρώτα διαπομπεύθηκε από το εξαγριωμένο πλήθος. Ο Γεωργάκης πρόεδρε να ξεφύγει και βγήκε καταφύγιο στη γαλλική πρεσβεία. Επειδή όμως υπήρχε κίνδυνος να εισβάλλει ο όχλος, ο κόσμος εξαγριωμένος στη γαλλική πρεσβεία, τον παρέδωσαν το γιο του Πετρόμπεη στις αρχές της πόλης. Λίγες ημέρες αργότερα, ο νεαρός Μαυρομιχάλης δικάστηκε και εκτελέστηκε, πληρώνοντας το τίμημα των πράξεών του. Αυτοί είναι οι δράστες. Ο ηθήνονος, δεν υπάρχει καμία αμφιβολία, παρατίθεται, επαναλαμβάνω, διαβάστε και τα τεκμήρια, ότι πίσω από αυτήν την ιστορία ότι κρύβεται η Αγγλία. Μέχρι σήμερα θεωρώ ότι οι επιπτώσεις της δολοφονίας του Καποδίστρια τις πληρώνουμε μέχρι σήμερα. Έκτοτε, αφού έβγαλαν από τη μέση τον μοναδικό άνθρωπο, ο οποίος Έλληνας ήθελε αυτός να χτίσει ένα κράτος, το οποίο θα είναι πραγματικά ανεξάρτητο, θα ορίζει τις τύχες του, θα ορίζει, ο λαός, οι πολίτες θα ορίζουν τις τύχες αυτού του κράτους. Αυτό ήταν η απειλή για τα σχέδια των μεγάλων δυνάμεων, κυρίως της Αγγλίας και της Γαλλίας τότε. Εκτιμώ ότι οι Ρώσοι τον έβλεπαν θετικά, διότι ήταν παλιός υπουργός εξωτερικών. Γι' αυτό λοιπόν τον σκότωσαν και έκτοτε η Ελλάδα είναι χειροπόδαρα δεμένη από τον Βρετανικό παράγοντα. Πήρε τη σκητάλη η Ουάσιγκτον μετά το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, τώρα μας έχουν διπλές χειροπέδες. Και οι Αμερικανοί και οι Άγγλοι. Προσέξτε, άλλο ο γεωπολιτικός προσανατολισμός της χώρας προς τη Δύση, είμαστε η Δύση είπαμε, εμείς είμαστε η Δύση, άλλο αυτό και άλλο η υποτέλεια της χώρας. Και να σας πω κάτι, ένα πολύ μεγάλο ίδρυμα, δεν θέλω να πω τώρα πάλι ονόματα, είδε ντοκουμέντο, φίλος ακαδημαϊκός στην Ουάσιγκτον, ντοκουμέντο ότι ο ιδρυτής ήταν πράκτορας της Αμερικανικής Υπηρεσίας Πληροφοριών από το 1970, είδε τα ντοκουμέντα. Πώς είναι δυνατόν να ορθοποδήσει αυτή η χώρα, πώς είναι δυνατόν να χτίζουμε μια πολιτική και μας λένε τώρα κλείνετε από δεξιά, κλείνετε από αριστερά, βρείτε τα με την Τουρκία και να γκρεμίζεται όλη η πολιτική μας. Όλα αυτά γιατί δεν κτίσαμε ένα κανονικό κράτος. Είναι μονίμως και διαχρονικός υποτελές αυτό το κράτος και η μόνη λύση, η μόνη θεραπεία για αυτή την κατάσταση είναι η δημοκρατία. Ο κοινοβουλευτισμός, ιδιαίτερα με τον τρόπο που ασκείται στην Ελλάδα, είναι το πιο χρήσιμο εργαλείο σε αυτούς που επιβουλεύονται τη χώρα μας για να μας έχουν χειροπόδαρα δεμένους. Μόνον η δημοκρατία, μόνον όταν έχουν να κάνουν με 10 εκατομμύρια πολίτες και όχι με 2-3 που βρίσκονται κάθε φορά στο Μαξίμου και την αντιπολίτευση, θα βολεύουν με όλους και δεν βγάζει άχνα κανένας, μόνον όταν θα έχουν να κάνουν με τη βούληση των πολιτών, τότε η χώρα αυτή θα είναι ανεξάρτητη και θα μπορεί να ασκεί μια εξωτερική πολιτική που χαράσεται και ασκείται με βάση τα εθνικά μας συμφέροντα. Αυτά λοιπόν για τον Ιωάννη Καποδίστρια. Εγώ πιστεύω ότι οφείλουμε
τιμή σε αυτόν τον άνθρωπο. Είχα και ένα άλλο θέμα για τα πρώτα, αλλά επειδή έχει φύγει ο χρόνος, θα δούμε πως το πάρουμε για αύριο. Πάμε στο δεύτερο θέμα. Δόξα και τιμή στον Ιωάννη Καποδίστρια. Και βάλτε και καμιά λεωφόρο. Μήπως θα έπρεπε να είναι η κεντρική λεωφόρος. Δεν κατάλαβα δηλαδή. Αμαλίας, εντάξει. Εδώ μπροστά από τη Βουλή. Γιατί Αμαλίας και όχι Καποδίστρια? Τι είναι αυτό το πράγμα τώρα? Γιατί τον δολοφονούμε κάθε μέρα τον Καποδίστρια? Κάθε μέρα τον δολοφονούμε. Λοιπόν, πάμε να δούμε πολύ γρήγορα, έχει πολλά θέματα. Σήμερα είδα ένα πλήγμα, δεν είδα πλήγμα, είδα στο Telegram να καίγεται μια φωτιά σε ένα στρατιωτικό αεροδρόμιο, στρατιωτική βάση δηλαδή, αεροπορική βάση, στα περίχωρα της Μόσχας, δεν αναφέρεται ποιος έκανε τι. Πάντως ο Ζελένσκι είπε ότι οι οικονομικές κυρώσεις με τον τρόπο που επιβάλλονται δεν επιφέρουν τα αποτελέσματα που θέλουμε. Εμείς θα κάνουμε τη Ρωσία να πληρώσει τίμημα, εννοώντας θα κάνουν χτυπήματα μέσα στην Ρωσία. Στο Πολίτικο υπάρχει ένα τρομερό άρθρο, δεν μπορούμε να τα διαβάζουμε όλα τώρα, απλά να σας πούμε το ζουμί. Ένα τρομερό άρθρο που λέει ότι οι Ουκρανοί παραπονούνται ότι δεν μας εκπαίδευσαν σωστά η Δυτική και το ΝΑΤΟ, γι' αυτό δεν πετυχαίνουμε στην αντεπίθεση. Οι Δυτικοί λένε εμείς τους εκπαιδεύσαμε σωστά, δεν εφαρμόζουν σωστά αυτά που είπαμε. Λοιπόν, μισό λεπτό λίγο. Την ώρα που η Ουκρανική αντεπίθεση έχει ελάχιστα περιθώρια πλέον να φέρει εντυπωσιακά αποτελέσματα, πάρτε τις λέξεις με προσοχή. Καθώς σύντομα ξεκινούν οι βροχές και έπεται ο χειμώνας, μια έντονη συζήτηση έχει ξεκινήσει σχετικά με το γιατί. Μετά από 3 μήνες εξαντλητικών μαχών, οι Ουκρανοί δεν έχουν ακόμα διεισδύσει στην Αζωφική θάλασσα, αποκόπτοντας τη λεγόμενη χερσαία γέφυρα που συνδέει την προσαρτημένη Κριμαία με τα νότια ουκρανικά εδάφη που κατέχει η Ρωσία. Αυτός είναι και ο αντικειμενικός σκοπός. Κόβουμε την χερσαία γέφυρα, καταστρέφουμε την άλλη γέφυρα, η Κριμαία γίνεται ας πούμε κάτι σαν νησί, την σφυροκοπούμε και την καταλαμβάνουμε. Όχι για την Ουκρανία, για τα στρατηγικά συμφέροντα των Αγγλοσαξώνων, που όποιος κατέχει την Ουκρανία ελέγχει τον εύξηνο πόντο. Εντάξει. Γι' αυτό γίνεται, ή μάλλον ένας από τους λόγους που γίνεται αυτός ο πόλεμος είναι αυτός. Υπάρχει και ο άλλος λόγος, η αποδυνάμωση της Ρωσίας κτλ. Στο στόχαστρο των ερωτημάτων έχει μπει το ΝΑΤΟ. Γιατί δηλαδή δεν πετύχαμε? Σύμφωνα με το Πολίτικο, μήπως τα θαλάσσωσε κατά την εκπαίδευση των μονάδων αντεπίθεσης? Μήπως εκπαίδευσε τις μονάδες για λάθος πεδίο μάχης? Οι Ουκρανοί λένε έχουν καλές τακτικές οι Δυτικοί στην αναγνώριση, στο πώς πλησιάζουν αθέατα τον εχθρό και στις μεθόδους εφόδου σε χαρακόμματα και κτίρια. Αλλά έλλειψη εκπαίδευσης έχουν σε μη επανδρομένα αεροσκάφη και νάρκες, εξουδετερώση εκρηκτικών μηχανισμών και ο αμυντικός αγώνας. Στρατιωτική αξιωματική από την 32η Αυτοτελή Μηχανοκίνητη Ταξιαρχία μίλησαν στην Kyiv Independent, στο Χάρκοβο είναι αυτή, και λέει: η ταξιαρχία έλαβε μόνο 3 εβδομάδες εκπαίδευση από το ΝΑΤΟ στη Γερμανία, και ενώ είναι ευγνώμονες για ορισμένες από τις δυτικές ασκήσεις και τον εξοπλισμό, παραπονέθηκαν ότι οι αξιωματικοί του ΝΑΤΟ δεν κατανοούν τη σκληρή πραγματικότητα του πολέμου στην Ουκρανία. Βέβαια, άλλο είναι να κάνεις κριτική από την καρέκλα και άλλο να είσαι στο πεδίο. Λέει, προσέξτε, ο τρόπος πολέμου του ΝΑΤΟ απαιτεί μαζικές προπαρασκευαστικές αεροπορικές επιδρομές, πυκνά πυρά πυροβολικού, αποναρκοθέτηση και μετά προέλαση. Όμως εμείς δεν έχουμε πολεμικά, δεν έχουμε πυράβλους μεγάλους βεληνικούς, δεν έχουμε εξοπλισμό αποναρκοθέτησης. Πώς θα πολεμήσουμε? Δίκιο έχουν οι άνθρωποι. Εγκλωβιστήκαμε σε τεράστια ναρκοπαίδια και αλλάξαμε τακτική και πλέον χρησιμοποιούμε δικιά μας τακτική με μικρές μονάδες. Τα έχω δει σε βίντεο αυτά. Λοιπόν, εν τω μεταξύ όλο και πιο σαφές γίνεται στους περισσότερους στρατιωτικούς,
αναλυτές και δυτικούς αξιωματούχους ότι πλησιάζουμε πλέον στο τέλος της αντεπίθεσης, με ελάχιστο χρόνο μέχρι να αλλάξει ο καιρός. Και παρά τη διάρρηξη της πρώτης αμυντικής γραμμής της Ρωσίας στο Ρομπότινε, τα τέλη Αυγούστου, η αντεπίθεση δεν έχει αλλάξει πολύ την κατάσταση επί το πεδίο. Προσέξτε εδώ, βάλτε υπογραμμίσεις τώρα. Μιλώντας στην Πράγα την προηγούμενη εβδομάδα, ο πρέσβης των ΗΠΑ στον Οργανισμό για την Ασφάλεια και τη Συνεργασία στην Ευρώπη, ο Μάικλ Κάρπεντερ, υπενθύμησε ότι, δικά του λόγια, πολύ σύντομα θα μπούμε στην περίοδο των βροχών και στη συνέχεια στο χειμώνα, όταν οι στρατιωτικοί ελεγμοί θα γίνουν πιο δύσκολοι. Αυτή είναι η ώρα της κρίσης. Η ώρα της κρίσης δηλαδή φτάνει. Πάμε πολύ γρήγορα. Η Δύση, λέει, δεν αφιέρωσε πολύ χρόνο στην εκπαίδευση των Ουκρανών στα δυτικά οπλικά συστήματα, γι' αυτό έχουμε πολλές ζημιές, λέει η Wall Street Journal. Ο Ουμέροφ, ο Υπουργός Άμυνας, ο Τατάρος πράκτορας της ΣΜΙΤ, Υπουργός Άμυνας της Ουκρανίας, λέει ότι αν μας χτυπήσουν, λέει, μαθαίνουμε, πληροφορούμεθα ότι τώρα που έρχεται ο χειμώνας, οι Ρώσοι θα χτυπήσουν τις ενεργειακές υποδομές, ούτως ώστε να υποφέρει ο κόσμος και να μεγαλάσει η δυσφορία έναντι της κυβέρνησης. Εμείς, λέει, θα απαντήσουμε, δεν ξέρω πώς, θα βαρέσουν και αυτοί. Επίσης, είπε ο διοικητής της ΔΕΗ της Ουκρανικής, ο Βλαντιμίρ Κουντρίτσκι, ότι η Ουκρενέργο, αυτή είναι η ΔΕΗ Ουκρανική, έχει πάρει και ενεργητικά και παθητικά μέτρα για να προστατέψει τα δίκτυά της από επιθέσεις. Και λέει ότι αυτά τα μέτρα ίσως έχουν ηθεί για πρώτη φορά στην ανθρωπότητα. Όχι τα αντιαεροπορικά, τα ενεργητικά, τα παθητικά, δεν αναφέρει τι ακριβώς. Λοιπόν, η Ουκρανία δεν θα λάβει φέτος τα μαχητικά F-16, δήλωσε η Υπουργός Άμυνας της Ολλανδίας, η Κάισα Ολόγγεν. Είπε όμως θα τα δώσουμε στις αρχές του 2024, είναι θέμα εκπαίδευσης κτλ. Οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής θα κάνουν συμπαραγωγή οπλικών συστημάτων με την Ουκρανία. Καλό είναι αυτό για την Ουκρανία, αλλά είναι για μετά από 5 χρόνια. Τώρα τον πόλεμο δεν θα τον επηρεάσει αυτό. Είναι η δική μου εκτίμηση. Οι Ουκρανοί έδωσαν ένα έγγραφο 47 σελίδων απόρριτο στην ομάδα των G7, με την οποία παρουσιάζουν ντοκουμέντα, στοιχεία, με βάση τα οποία τα μη επανδρομένα αεροσκάφη του Ιράν που βαράνε τους Ουκρανούς έχουν πολλά ανταλλακτικά, πολλά απάρτια τους είναι δυτικά. Δηλαδή, λέει, στην ουσία εσείς μας βαράτε, οι δυτικοί. Αν δεν ήταν αυτά δεν μπορούσαν να κάνουν τα μη επανδρομένα οι Ουκρανοί, οι οποίοι έχουν προχωρήσει πάρα πολύ. Οι ΗΠΑ δεν θα τερματίσουν τη σύγκρουση στην Ουκρανία, δήλωσε ο Αμερικανός ειδικός αντισταγματάρχης Ντάνιελ Ντέιβις. Οι ΗΠΑ δεν έχουν στρατηγική για τον τερματισμό της σύγκρουσης. Η Ουάσιγκτον δεν φαντάζεται καν πώς θα τελειώσει τη σύγκρουση και αντιτίθεται στις προσπάθειες να επιληθεί διπλωματικά. Σύμφωνα με τα λόγια του, η νίκη της Ουκρανίας στο πεδίο της μάχης είναι αδύνατη και δεν έχει νόημα η Ουάσιγκτον να συνεχίζει να στηρίζει την Ουκρανία ακολουθώντας το δόγμα όσο χρειαστεί. Πού θα πάει αυτό, θα δείτε παρακάτω. Η Αμερικανική κυβέρνηση θα συνεχίζει να εργάζεται και με τα δύο μέρη στο Κογκρέσο, επιδιώκοντας τη διάθεση πρόσθετων κονδυλίων για να βοηθήσει την Ουκρανία. Το Λευκό Οίκος, λέει, αυτά είπε η εκπρόσωπος του Λευκού Οίκου, Καρίν Ζαν Πιέρ, και λέει ο Λευκός Οίκος είναι σίγουρος ότι θα δοθούν, λέει, τα λεφτά. Η Γερουσία προτείνει να συμφωνηθεί 4,5 δισεκατομμύρια δολάρια για βοήθεια στην Ουκρανία, βραχυπρόθεσμα, αντί των 24 δισεκατομμυρίων δολαρίων, δηλαδή τώρα να δουν τα 4,5 και μετά τα άλλα μετά, και άλλο 1,65 δισεκατομμύρια δολάρια θα δώσει το State Department. Ο πρόεδρος της Βουλής των Αντιπροσώπων, Κέβιν Μακκάρθι, αντιτάχθηκε να μπουν τα 6 δισεκατομμύρια στην πρωτοβουλία που γίνεται για επέκταση της χρηματοδότησης. Ο γερουσιαστής Ραντ Πολ είπε ότι θα εναντιωθεί σε οποιαδήποτε ενέργεια της Γερουσίας που θα περάσει με την μέθοδο του κατεπήγοντος για τη βοήθεια της Ουκρανίας. Θα αντιταχθώ σε κάθε επιτάχυνση του χρόνου για ψήφιση τροπολογίας που αφορά την Ουκρανία. Νομίζω ότι είναι κακή πολιτική να δανείζει χρήματα από την Κίνα και να τα στέλνει στην Ουκρανία. Δεν ξέρω, παίρνουν οι Αμερικανοί, δανείζονται από την Κίνα, δεν το ξέρω.
Η διακοπή ή περικοπή της βοήθειας των ΗΠΑ προς την Ουκρανία θα έβλαπτε τη στρατιωτική της ικανότητα, δήλωσε ο Τζον Κίρμπι, εκπρόσωπος του Συμβουλίου Ασφαλείας των ΗΠΑ. Η διακοπή της χρηματοδότησης στην Ουκρανία ή οποιαδήποτε σημαντική μείωση θα είχε απολύτως, υπογραμμίστε, αρνητικό αντίκτυπο στην ικανότητά τους να πετύχουν τους στόχους τους οι Ουκρανοί. Η τρέχουσα αντεπίθεση των Ουκρανικών όπλων δυνάμεων δεν θα είναι η τελευταία μάχη. Έχουμε ακόμα πολλά σχέδια τα οποία θα τα υλοποιήσουμε με τον αμερικανικό προϋπολογισμό. Φέρτε φράγκα, λέει ο Κουλέμπα, υπουργός εξωτερικών. Η El País, ισπανική εφημερίδα, λέει: το φάντασμα του ψυχρού πολέμου πάνω από την Ουκρανία πάνε να εφαρμόσουν στην Ουκρανία το δόγμα που εφαρμόστηκε στην Κορέα. Δεν σταμάτησε ποτέ ο πόλεμος, είναι σε εμπόλεμο οι χώρες και τη χώρεσαν πάνω από τον 38ο η Βόρεια, κάτω από τον 38ο η Νότια. Και τι λέει, πού το στηρίζει αυτό? Ο γραμματέας της Υπηρεσίας Εθνικής Ασφάλειας της Ουκρανίας, Αλεξέη Ντανίλοφ, είπε ότι προσφέρουν στην Ουκρανία μια επιλογή με βάση το κορεατικό μοντέλο. Η Βόρεια και η Νότια Κορέα πολέμησαν από το 1950 μέχρι το 1953, στέλναμε και εμείς κόσμο εκεί, είχε πάει και ο θειός μου και τραυματίστηκε και αντί να γυρίσει στην Ελλάδα, ο Αλέξανδρος Καλυτερίδης νοσηλεύτηκε στην Ιαπωνία και του λένε τράβα στην Ελλάδα τώρα. Όχι, είπε, ξανά στον πόλεμο. Αυτή είναι η ποντιακή ξεροκεφαλιά, οι πρόγονοί μας ήταν αντάρτες στον Πόντο, αυτό μίλησε μάλλον και... Λοιπόν, η Άλλα Ράμπια λέει: η νίκη για την Ουκρανία είναι απίθανη και η ήττα για τη Ρωσία είναι αδύνατη. Η αντεπίθεση της Ουκρανίας απέτυχε και αυτό θέτει υπό αμφισβήτηση το μέλλον της σύγκρουσης. Η Δύση έχει αλλάξει εντελώς τις στάσεις της ως προς την υποστήριξη στην Ουκρανία. Παραιτήθηκε ο πρόεδρος της Βουλής που έφερε τον Ναζί στην Βουλή και τον χειροκροτούσαν όλοι. 600 μέλη μιας μοιραρχίας των SS βρήκαν καταφύγιο, λέει, στην Ουκρανία, στην Πολωνία, το γράφει ο Guardian. Τι γίνεται εδώ πέρα? Ο Ζελένσκι ήξερε ακριβώς ποιον χειροκροτούσε, λέει η πρώην πρωθυπουργός της Πολωνίας, Μπεάτα Ζίντλο. Η Καναδή πολιτική, αν και αυτό δεν τους δείχνει, δεν τους αθωώνει, μπορεί να μην ξέρουν ποιον χειροκροτούσαν. Αλλά δεν μάντεψε ο πρόεδρος της Ουκρανίας τι έκανε ο Ουκρανός ήρωας κατά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, αυτόν που χειροκροτούσαν? Λοιπόν, πάμε τώρα στο τρίτο θέμα γρήγορα γιατί έφυγε ο χρόνος. Ρωσία. Λέει ότι έκαναν συνδυασμένες στο Υπουργείο Άμυνας της Ρωσίας, έκαναν συνδυασμένες ενέργειες επιθέσεις εχθρικούς στρατηγικούς στόχους στο Νίπροπετρόφσκ, στο Σούμι, στο Κιρόβογκραντ και στη Ζαπορίζια. Εκρήξεις είχαμε, λέει, στη Ρένα, στο Κίλι και στο Ισμαήλ, λιμάνια είναι αυτά. Το Μικολάευ και η Χερσόνα χτυπήθηκαν, στο Μικολάευ και στη Χερσόνα χτυπήθηκαν στρατιωτικές εγκαταστάσεις. Λέγεται ότι το λιμάνι της Οδυσσού και αρκετά άλλα λιμάνια αυτή τη στιγμή είναι δύσκολο να λειτουργήσουν. Πρέπει δηλαδή να γίνουν κάποιες ενέργειες. Έχουμε ο Πούτιν, ένα άρθρο στον Οικονομικό Ταχυδρόμο που λέει ότι ο Πούτιν καιροφυλακτεί να εκμεταλλευτεί τα ρήγματα που υπάρχουν στη Δύση. Αναφέρει την Πολωνία. Νομίζω η Πολωνία έχει στις 15 Οκτωβρίου, νομίζω ότι έχει εκλογές. Την Σλοβακία, η οποία Σλοβακία είπε τέλος δεν δίνω όπλα, όπως είπε και η Πολωνία. Και από τις δηλώσεις των Ρώσων φαίνεται ότι προσδοκούν στην κόπωση της Δύσης αλλά και στα προβλήματα που θα προκύψουν από τις εκλογικές διαδικασίες για να σπάσει το αραγές του δυτικού μετώπου. Ο Πατρούσεφ. Η αντεπίθεση είναι ο γραμματέας του Ρωσικού Συμβουλίου Ασφάλειας. Η αντεπίθεση της Ουκρανίας απέτυχε και τα δυτικά όπλα που παραδόθηκαν στο Κίεβο έχουν αποδεχθεί αναποτελεσματικά έναντι των ρωσικών όπλων. Τώρα πλασάρουν και τα όπλα τους ποιος θα αγοράσει, έτσι, τα κορόιδα. Η Ουκρανία συνεχίζει να υφίσταται τεράστιες ανθρώπινες απώλειες και καταστρέφει τις δικές της υποδομές. Όσον αφορά τα δυτικά όπλα που παραδόθηκαν στο καθεστώς Κιέβου, αποδείχθηκαν αναποτελεσματικά έναντι των ρωσικών και η Ουκρανία συνεχίζει να χάνει πολλά οπλικά συστήματα στο πεδίο της μάχης. Τώρα, λέει ότι υπάρχει ένα τρομερό άρθρο του Daniel Davis στο 1945 που λέει στην ουσία, κατηγορεί τις ΗΠΑ
ότι έχουν στρατηγική πώς θα μπουν σε έναν πόλεμο, αλλά ποτέ δεν διδάχθηκαν από τα παθήματα του παρελθόντος, δεν έχουν στρατηγική πώς θα βγουν από έναν πόλεμο. Η μόνη φορά που ακολούθησαν μια σωστή στρατηγική απεμπλοκής από έναν πόλεμο είναι στο Αφγανιστάν και το έκανα και με λάθος τρόπο, λέει. Τρομερό άρθρο, το έχουμε και στο Infognomon πολιτικά μεταφρασμένο, διαβάστε το. Τους λέει στην ουσία σηκωθείτε και φύγετε από την Ουκρανία, αφού δεν πέτυχε ο στόχος, όσο μένετε γίνεται κακό. Προσέξτε εδώ τώρα τρομερή δήλωση του Σοϊγκού. Τρομερή δήλωση που πρέπει να μας κάνει να ανησυχούμε όλους μας. Ο Υπουργός Άμυνας της Ρωσικής Ομοσπονδίας Σεργέη Σοϊγκού. Οι Ηνωμένες Πολιτείες και οι σύμμαχοί τους συνεχίζουν να εξοπλίζουν τις ένοπλες δυνάμεις της Ουκρανίας και το καθεστώς στο Κίεβο να στέλνει τους ανεκπαίδευτους στρατιώτες σε παράλογες επιθέσεις, σαν να τους στέλνει στο σφαγείο. Τέτοιες κοινικές ενέργειες της Δύσης και των υποστηρικτών της στο Κίεβο οθούν την Ουκρανία στην καταστροφή. Μέχρι το 2025 θα πετύχουμε τους στόχους της ειδικής επιχείρησης στην Ουκρανία. Τι μας λέει τώρα αυτός? Μας λέει ότι ο πόλεμος θα πάει στο 2025. Άλλα 2 χρόνια δηλαδή. Μπορεί και 2,5. Ποιοι είναι οι ειδικοί στόχοι? Δεν τους έχουν πει ποτέ. Είναι αφηρημένοι από ναζιστικοποίηση και ουδετεροποίηση και όλα αυτά. Τι, μέχρι πού θα πάει αυτός ο πόλεμος? Άμα σου λέει ο άλλος έτσι, πάνω από ότι δεν φοβάται τη συνέχιση του πολέμου. Δεν τη φοβάται. Κάπου στηρίζεται. Δεν κάνει πάντα ψυχολογικό πόλεμο. Η Ρωσία κατηγορεί τη Δύση ότι χρησιμοποιεί τον ΟΑΣΕ για να κατασκευάζει ψέματα κατά της Μόσχας. Επέβαλε κυρώσεις σε 23 άτομα από το Ηνωμένο Βασίλειο. Αυτά είναι, ξέρετε, είναι αντίπεινα. Εξαιρετικής σημασίας. Εκτιμώ ότι αυτό που θα διαβάσουμε τώρα είναι μια αναφορά που έκανε ο Πατρούσεφ στην πορεία της ανθρωπότητας. Εκτιμώ ότι αυτό είναι η κεντρική εκτίμηση στα έγκατα του ρωσικού κράτους, αυτό που λέει. Είναι δηλαδή δόγμα κοσμοθεωρίας αυτό, προσέξτε. Η ανθρωπότητα έχει εισέλθει σε μια κρίσιμη εποχή, μια νέα περίοδο της ανθρώπινης ιστορίας. Δεν είναι απλώς θέμα αλλαγής της παγκόσμιας τάξης, μεταρρύθμισης του συστήματος διεθνών σχέσεων, δογμάτων και αξιών στις οποίες βασίζεται η τρέχουσα τάξη πραγμάτων, αλλά αυτά υπογραμμίστε τα όλα κατά την άποψή μου, την ταπεινή μου άποψη, αλλά θεμελιωδώς βαθιές, πραγματικά τεκτονικές αλλαγές συμβαίνει μπροστά στα μάτια μας. Το δυτικοκεντρικό απικιακό σύστημα που προέκυψε από τις μεγάλες σταυροφορίες και διαμορφώθηκε κατά τη διάρκεια των μεγάλων γεωγραφικών ανακαλύψεων, βιώνει μία οριστική κατάρρευση. Δηλαδή, δυτικοκεντρικό σύστημα, σταυροφορίες που προσπάθησαν να επεκτείνουν αυτό το δόγμα της Δύσης, οι μεγάλες ανακαλύψεις, απικιοκρατία, όλα αυτά λέει τελειώνουν. Έχουμε ένα νέο κόσμο. Για αναλύστε το καθένας αυτό το δόγμα που παρουσιάζει. Τώρα, συζητήθηκε λέει στο Συμβούλιο Ασφάλειας το θέμα το Nord Stream και επανέρχεται η Ρωσία δυναμικά. Ρίχνει ευθύνες κατευθείαν στην Αμερική και προσέξτε, παίρνει κοντά της και την Κίνα και τη Βραζιλία στο Συμβούλιο Ασφαλείας. Πολύ γρήγορα γιατί χρόνος δεν έχουμε είπαμε. Ο μόνιμος αντιπρόσωπος της Ρωσικής Ομοσπονδίας στον ΟΗΕ, Βασίλη Νεμπέντζια, δήλωσε στη διάρκεια της συνάντησης στο Συμβούλιο Ασφαλείας. Η Ουάσιγκτον υπονόμευσε εγκληματικά τους Nord Streams προκειμένου να διατηρήσει την επιρροή που ασκεί στην Ευρώπη δια της ενέργειας. Οι προσπάθειες να σταματήσει η έρευνα για τις εκρήξεις στο Nord Stream είναι καταδικασμένες σε αποτυχία. Η Ρωσική Ομοσπονδία θα επιβάλει σύντομα σχέδιο δήλωσης του Προέδρου του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ σχετικά με την υπονόμευση των Nord Streams. Η Κίνα καλεί όλα τα ενδιαφερόμενα μέρη να συνεργαστούν με τη Ρωσική Ομοσπονδία για την έρευνα της έκρηξης, δήλωσε ο αναπληρωτής μόνιμος αντιπρόσωπος της Λαϊκής Δημοκρατίας Κίνας στον ΟΗΕ, Γκένγκ Σουάνγκ. Η Βραζιλία πιστεύει ότι, προσέξτε, Δανία, Γερμανία και Σουηδία πρέπει να αποκαλύψουν τα προκαταρκτικά αποτελέσματα των εθνικών ερευνών για δολιοφθορές στο Nord Stream, δήλωσε ο μόνιμος αντιπρόσωπος της Βραζιλίας στον ΟΗΕ, Σέργιο Ντανέζε, στην ειδική συνεδρία του Συμβουλίου Ασφαλείας για τους Nord Stream. Την προηγούμενη μέρα, η Γενική Εισαγγελία της Ρωσικής Ομοσπονδίας ανέφερε ότι οι ευρωπαϊκές χώρες αρνήθηκαν να εκπληρώσουν
τα 13 από τα 15 αιτήματα της Ρωσικής Ομοσπονδίας για τη διερεύνηση των εκρήσεων στο Nord Stream. Είναι τεράστιο ζήτημα αυτό. Τεράστιο ζήτημα. Λοιπόν, εδώ ο στρατιωτικός αναλυτής του ΡΙΑ Νοβόστη, ο Ιγκόρ Κοροτσένκο, κάνει μια πολύ επικίνδυνη πρόταση και λέει ότι τα Global Hawk, τα μη επανδρωμένα αεροσκάφη, στρατηγικά μη επανδρωμένα αεροσκάφη της Αμερικής που πετάνε στον εύξηνο πόντο, αυτά η δουλειά τους, η αποστολή τους είναι να εντοπίζουν στόχους, να δίνουν στοιχεία των στόχων και συντεταγμένες στους Ουκρανούς και μας χτυπάνε, λέει. Άρα είναι νόμιμος στόχος να τα καταρρίπτεται. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Παγκόσμιο πόλεμο. Εάν οι Ρώσοι ακούσουν αυτόν τον τύπο, και θα έχουμε παγκόσμιο πόλεμο. Πάμε στο θέμα, το τραγικό θέμα. Καταρχάς, τι είναι το Ναγκόρνο Καραμπάχ? Τα είπαμε. Το Αρτσάχ, λέει, είναι παραφθορά της ελληνικής ονομασίας. Ορισχένη, νομίζω λεγόταν από το Στράβωνα. Κάποια στιγμή πρέπει να κάνω μια αναφορά και σε αυτόν. Ο Στράβωνο Εξαμασίας, ο πρώτος παγκόσμιος γεωγράφος, έτσι είχε περιγράψει όλο τον κόσμο. Από το Ορισχένη βγαίνει το Αρτσάχ. Είναι παραφθορά. Ναγκόρνο Καραμπάχ, είπαμε ορεινό Καραμπάχ, είναι μαύρος αμπελώνας, έτσι, μπάγ είναι το αμπελώνας. Δόθηκε από τη Σοβιετική Ένωση η περιοχή αυτή στο Αζερμπαϊτζάν, δόθηκε, επαναλαμβάνω, δόθηκε από τη Σοβιετική Ένωση στο Αζερμπαϊτζάν. Όμως ποτέ η Σοσιαλιστική Δημοκρατία του Αζερμπαϊτζάν δεν ασκούσε επιρροή. Είχε το δικό της κοινοβούλιο από το 1921. Το δικό της πρόεδρο, είχε κυβέρνηση, είχε αυτοδιοίκηση. Δεν ασκούσε διοίκηση, δεν το κυβερνούσε το Αζερμπαϊτζάν. Τώρα ανατρέπονται όλα αυτά, εντάξει, προηγήθηκε ο πόλεμος, πήγε πρώτα το Αζερμπαϊτζάν να καταλύσει την αυτονομία, στη συνέχεια αυτοί τους κυνήγησαν και κατέλαβαν και έδαφος του Αζερμπαϊτζάν οι Αρμένοι, εντάξει, και προκάλεσαν και αρκετές εκατοντάδες χιλιάδες πρόσφυγες. Αυτό το μίσος τώρα έρχεται πίσω. Τώρα όμως γίνεται γενοκτονία και επειδή δεν έχουν τη φωλιά τους καθαρή, έχουν τη φωλιά τους λερωμένη και η Τουρκία και οι Τούρκοι και οι Αζέροι, αυτό που συμβαίνει σήμερα στον Ναγκόρνο Καραμπάχ είναι η συνέχεια του σχεδίου γενοκτονίας των Αρμενίων του 1915. Και αν δεν το προσέξει αυτό καλά η Ελλάδα, δείχνοντας αλληλεγγύη που δεν τη δείχνουμε μέχρι στιγμής, είναι ακριβώς το ίδιο που συμβαίνει εκεί, διότι μόλις πήραν τον Ναγκόρνο Καραμπάχ, τώρα λένε το Ζαγκεζούρ. Δηλαδή και την ίδια την Αρμενία τη σβήσουν. Το ίδιο ακριβώς θα γίνει και με την Κύπρο. Έγινε δηλαδή κατά 37%. Εάν δεν υπερασπιστούμε την Κύπρο, που δεν την υπερασπιζόμαστε, από το 1988 βάλαμε το Κυπριακό στο ράφι, ο Ανδρέας Παπανδρέου στον Νταβός, δεν την υπερασπιζόμαστε. Αν την υπερασπιζόμασταν, όλα αυτά που κάνουν τώρα τα κόλπα η κυβέρνηση εδώ με τους Τούρκους, θα έπρεπε να έχει μπει ως προϋπόθεση. Λύστε το Κυπριακό, να πάμε και στα υπόλοιπα. Το βάζω στην άκρη και η Τουρκία λέει 2 κράτη. Μα όταν σου λέει 2 κράτη στην Κύπρο και εσύ συνεχίζεις να συνομιλείς, στην ουσία νομιμοποιείς την πολιτική της Τουρκίας. Τι κάνεις? Τα ίδια θα πάθουμε κι εμείς. Τα 2/3 του πληθυσμού έφυγαν. Έφυγαν από μια περιοχή που ζούσαν 3.000 χρόνια. Έχω πάει, έχω δει τα μνημεία τους. Που δεν ήταν ποτέ Αζέρι εκεί. Έφυγαν από την... Και τώρα φωνάζουν και οι Δυτικοί και οι Αμερικανοί και οι Ευρωπαίοι. Σε αυτό το πιθανότατα δεν ήταν δολιοφθορά που έγινε με εκεί ήταν μια εγκατάσταση φυσικού αερίου LPG που δίνανε νομίζω στα αυτοκίνητα για να φύγουν. Οι νεκροί ξεπέρασαν τους 100, οι αγνοούμενοι 100 και έχουμε 300 τραυματίες. Μιλάμε για σφαγή, έτσι. Η Μπέρμποκ λέει να επιτρέψει το Αζερβαϊτζάν είσοδο διεθνών παρατηρητών στον Ναγκόρνο Καραμπάχ. Ο Μπλίνκεν μίλησε με τον Αλίεφ και ο Αλίεφ του υποσχέθηκε, τώρα τι παραμύθια είναι αυτά. Είτε επιβάλλεις κυρώσεις, είτε στέλνεις εκεί παρατηρητές και τους διώχνεις όλους από τον Ναγκόρνο Καραμπάχ. Ούτε ένας Αζέρος μέσα στον Ναγκόρνο Καραμπάχ. Να είναι αυτόνομο, μέσα στην αζερική επικράτεια, αυτόνομο και αυτοδιοικούμενο, όπως ήταν το 21.
Είναι δυνατόν να το επιτρέπουν αυτό η διεθνής κοινότητα, και οι Ρώσοι τεράστιες ευθύνες, αλλά και οι Δύσσοι τεράστιες ευθύνες. Δηλαδή έχουν τα δικά τους σχέδια η κάθε μεγάλη δύναμη και τα πληρώνουν οι μικροί, όπως τα πληρώσαμε εμείς, τα πληρώνουν οι Αρμένοι. Εδώ και 100 τόσα χρόνια τα ίδια ακριβώς γίνονται. Η Ρωσία έδειξε ότι δεν είναι εταίρος ασφαλείας στον οποίο μπορεί κανείς να βασιστεί. Σχολίασε ο εκπρόσωπος του Υπουργείου Εξωτερικών των ΗΠΑ, Μάθιου Μίλλερ, την άρνηση της Μόσχας να βοηθήσει την Αρμενία στην κρίση του Καραμπάχ. Νωρίτερα το Κρεμλίνο απάντησε σε παρόμοιες κατηγορίες από το Ερεβάν, λέγοντας ότι de jure μιλάμε για ενέργειες στο Αζερβαϊτζάν στο έδαφος του. Η Ρωσία απορρίπτει τις δηλώσεις της Ουάσιγκτον για την αναξιοπιστία της ως συμμάχου της Αρμενίας στον τομέα της ασφάλειας και θεωρεί ότι η διέγερση των αντιρωσικών συναισθημάτων αποτελεί μέρος της πολιτικής πρόκλησης στρατηγικής ζημιάς στη Ρωσία στον Υπερκάυκασο, δήλωσε ο Ρώσος πρεσβευτής στις ΗΠΑ Ανατόλη Αντόνοφ, σχολιάζοντας τέτοιες κατηγορίες. Ο Πασινιάν δήλωσε οι Αρμένοι έχουν μια βάση αεροπορική και στρατιωτική στο Γκιουμρί της Αρμενίας. Έχουν νομίζω ένα σώμα στρατού, νομίζω. Έχουν πάντως και πυραυλικά συστήματα, νομίζω ότι έχουν S-300 και μια μοίρα αεροσκαφών, νομίζω μια μοίρα αεροσκαφών, ραντάρ κτλ. Λέει ο Πασινιάν, τώρα μας πληρώσετε ενίκιο. Τώρα και ήρθε και ένα ψέμα από το Αζερμπαϊτζάν, δήλωσε ότι στις 24 ώρες που πολεμήσαμε είχαμε 192 νεκρούς και 512 τραυματίες. Τα λένε αυτά επίτηδες για να τους λυπηθούμε ή πίσω από αυτό να κρυφτούν τα εγκλήματα που κάνουν κατά της ανθρωπότητας. Γενοκτονία κάνουν. Και η Ελλάδα να ανασκουμποθεί, αντί να νομιμοποιήσει 300.000 παράνομους μετανάστες που αύριο δεν ξέρεις πώς θα συμπεριφερθούν σε αυτή τη χώρα, αύριο αν. Εμείς δεν είμαστε μια χώρα της κεντρικής Ευρώπης που δεν απειλείται η εδαφική της ακεραιότητα. Είμαστε μια χώρα στην κόψη του ξηραφιού. Ποιον παίρνεις και ποιον νομιμοποιείς? Λοιπόν, οι Ηνωμένες Πολιτείες. Τελικά το Κογκρέσο κατέληξε με βάση το Bloomberg σε συμφωνία για την αποφυγή διακοπής λειτουργίας του Ομοσπονδιακού κράτους. Από την 1η Οκτωβρίου δηλαδή θα εγκρίθηκε μία χρηματοδότηση, η οποία όμως είναι για 4 έως 6 εβδομάδες. Όχι μέχρι το Δεκέμβρη. Άρα θα τους ψήσουν το ψάρι στα χείλη οι Ρεπουμπλικάνοι. Νέες κατηγορίες εναντίον του Τραμπ. Εκεί έχει δικαστικές περιπέτειες, επειδή λέει αυτός και οι δύο γη του φούσκωσαν την αξία της περιουσίας για να πετύχουν καλύτερους όρους τραπεζικού δανεισμού και ασφαλιστικές συμφωνίες. Κατέφυγε στο εφετείο, εν πάση περιπτώσει μιλάμε για αρκετά δισεκατομμύρια, έτσι. Τη μία φορά λέει 2,5 και την άλλη 3,5 φούσκωσε την αξία των περιουσιών του. Ο πρόεδρος της Βουλής Κέβιν Μακάρθι, των αντιπροσώπων τον είπα, είπε ότι ένας λογαριασμός που περιείχε τη διεύθυνση κατοικίας του Biden στο Delaware έλαβε μεταφορές χρημάτων από την Κίνα. Άνοιξαν τώρα ο ασκός του αιώλου. Βγαίνουν τα άπλυτα. Σύμφωνα με τον Μακάρθι, οι Ρεπουμπλικάνοι της Επιτροπής Εποπτείας της Βουλής ανακάλυψαν 2 μετεγγραφές στο γιο του Προέδρου τον ΗΠΑ, Hunter Biden, συνολικού ύψους $260.000, $260.000, οι οποίες έγιναν ενώ ο Biden ήταν υποψήφιος για πρόεδρος, έτσι, για το ανώτατο αξίωμα. Οι υπηρεσίες πληροφοριών των ΗΠΑ εργάζονται σε ένα πρόγραμμα για την απόκτηση και ανάλυση δεδομένων πληροφοριών παρόμοια με το δίκτυο ChatGPT, σύμφωνα με το Bloomberg. Αναμένεται ότι αυτό θα συμβεί σύντομα και το νέο προϊόν θα είναι διαθέσιμο και στις 18 υπηρεσίες που αποτελούν μέρος της αμερικανικής δομής πληροφοριών. CIA, FBI, NSA κτλ. Είναι η κοινωνία των πληροφοριών, είναι 18 υπηρεσίες. Οι ΗΠΑ θα κατασκευάσουν δικό τους υπερηχητικό όπλο, δήλωσε ο Υπουργός Άμυνας των ΗΠΑ για εξαγορές και διοικητική μέρημνα, ο Bill LaPlante, χωρίς να αναφέρει λεπτομέρειες. Επίσης παρουσιάζονται ορισμένα προβλήματα στην αμερικανική οικονομία που μπορεί να επηρεάσουν και το αποτέλεσμα των εκλογών το 2024. Πάμε γρήγορα μεταναστευτικό. Λοιπόν,
υπάρχουν δύο τάσεις στην Ευρώπη. Είναι τεράστιο πρόβλημα, όχι ή θα διαλύσει την Ευρώπη ή θα την αλλάξει πάντως. Δεν υπάρχει περίπτωση. Η αλήθεια είναι ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση αδυνατεί να αντιμετωπίσει τις προσφυγικές και μεταναστευτικές ροές και λόγω του διχασμού ανάμεσα στα κράτη-μέλη της. Χαριστική ήταν η δήλωση Ευρωπαίου αξιωματούχου ότι στην Ευρώπη επικρατούν δύο τάσεις, δύο στρατόπεδα. Πρώτον, εκείνοι που θέλουν να αποτρέψουν τις μαζικές αφίξεις κάνοντας ό,τι χρειαστεί σε εισαγωγικά, και εκείνοι που επίσης θέλουν να μειώσουν τις μεταναστευτικές ροές, αλλά συγχρόνως με σεβασμό στις ευρωπαϊκές αρχές και αξίες όπως η διάσωση ανθρώπων που πνίγονται στη Μεσόγειο. Με πολύ εύκολο τρόπο, εν λόγω αξιωματούχος, που δεν δίνει το όνομά του, σχολίαζε τη νέα σύγκρουση Ιταλίας-Γερμανίας, όπου η ακροδεξιά Μελώνη κατηγόρησε ευθέως τον Σόλτς ότι χρηματοδοτεί μη κυβερνητικές οργανώσεις να κάνουν διασώσεις που αυτό λειτουργεί ενθαρρυντικά για τους μετανάστες. Επίσης, δεν είναι μόνο η διαφορετική οπτική της διαχείρισης του μεταναστευτικού, αλλά και η άρνηση επίδειξης αλληλεγγύης μεταξύ των κρατών μελών. Πάντως, η Μελώνη στέλνει τον Ταγιάννη, τον Υπουργό Εξωτερικών, στο Βερολίνο για αυτό το θέμα. Η Γαλλία κλείνει τα σύνορά της σε κάθε άνθρωπο που προέρχεται από τη Λαμπετούζα. Πολωνία και Ουγγαρία λένε εμείς δεν παίρνουμε κανέναν για μηχανισμό κατανομής. Το μεταναστευτικό αναδεικνύεται μείζον ζήτημα στις εκλογές της Πολωνίας που είναι 15 Οκτωβρίου. Ο Κερίδης πηγαίνει Πέμπτη αύριο στις Βρυξέλλες, όπου θα συναντήσει και την Γιόχανσον και έναν άλλον αξιωματούχο. Λοιπόν, σχετικά με το τι θα μπορούσε να συνιστά ένα προληπτικό μοντέλο, έστειλε η Ισπανία ένα έγγραφο και λέει σχετικά με το τι θα μπορούσε να συνιστά ένα προληπτικό μοντέλο αντιμετώπισης παράτυπων αφήξεων στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ιδιαίτερα μέσω θαλάσσης, καθώς και τρόπους χρηματοδότησής του. Άγνωστο παραμένει αν θα συζητηθεί το θέμα των μετεγκαταστάσεων. Λοιπόν, το Βρετανικό Υπουργείο Εσωτερικών, προσέξτε, η Υπουργός Εσωτερικών είναι κατά της ανεξέλεγκτης μετανάστευσης, η οποία ίδια είναι μετανάστης, ουγόνος μεταναστών. Η Σουέλα Μπράβερμαν πιστεύει ότι η ανεξέλεγκτη μετανάστευση, η ανεπαρκής ενσωμάτωση και το εσφαλμένο δόγμα της πολιτισμικότητας έχουν αποδεχθεί τοξικό συνδυασμός για την Ευρώπη τις τελευταίες δεκαετίες. Λέει λοιπόν ότι η πολυπολιτισμικότητα έχει χρεοκοπήσει. Οι δικοί μας εδώ πάνε να την εφαρμόσουν τώρα. Οι άλλοι ξύπνησαν, εμείς τώρα κοιμόμαστε. Λοιπόν, τώρα λέει η Ελλάδα ζητάει λύση με την Τουρκία, αλλά όχι διμερή, θα την πάει στην Ευρώπη, αλλά η λύση είναι η εξής. Σε τρία επίπεδα. Πρώτον, να επιτηρεί η Τουρκία τα σύνορά της. Αυτό το δεσμεύει το 2016. Δεύτερον, να αντιμετωπίσει την καταπολέμηση των διακινητών. Και γι' αυτό δεσμεύει, γι' αυτό πήρε 6 συν 3 δισεκατομμύρια δολάρια. Και τρίτον, να δέχεται επιστροφές. Προσέξτε, διάβασα τώρα τον Υπουργό Εσωτερικών, εμείς λέει θα δούμε, θα συνεργαστούμε για τα άλλα ακόμα, για τα νησιά, από τον Εύρο λέει και από τη Βουλγαρία εμείς δεν δεχόμαστε επιστροφές. Και τι να κάνουμε δηλαδή. Από τον Εύρο που θα μπορούσαν πολύ εύκολα όσοι περνάνε πάρτους πίσω δεν τους παίρνει, από τα νησιά που πρέπει να γίνουν συνεννοήσεις, βάρκες, αυτά, εκείνα, σύνθετο, πάλι ένα παραμύθι πάνε να μας πασάρουν και τα συζητάνε και στο Κισέα. Συγγνώμη, εκεί στο Κισέα. Ένας δεν έχει τα κάκαλα να σηκωθεί και να πει αυτά που λέτε είναι ανεφάρμοστα. Θα μας δουλέψουν πάλι οι Τούρκοι, θα βγουν κερδισμένοι και εμείς πάλι θα είμαστε θύματα της πολιτικής της Τουρκίας. Δηλαδή, τι άλλαξε στην Τουρκία από την Καθαρά Δευτέρα και από τις Καστανιές? Τίποτα δεν άλλαξε. Όλοι είναι εκεί. Λοιπόν, ο Κερίδης λοιπόν θα έχει συνάντηση με την Ευρωπαία Επίτροπο Ήλβα Γιόχανσον και τη Γερμανίδα Υπουργό Εσωτερικών Νάνζι Φίσερ. Θέλουν να δώσουν λέει λεφτά στην Τουρκία για να την καθησυχάσουν για τα 3,5 εκατομμύρια. Ακούστε, η Τουρκία έχει πολιτική που έχει ως στόχο να δημιουργήσει δικές της είτε τουρκικές είτε μουσουλμανικές κοινότητες στρατηγικού χαρακτήρα, να τις χρησιμοποιήσει σε βάθος για να ελέγξει την Ευρώπη στο τέλος.
Αυτός είναι ο στόχος, ο πανισλαμικός, παντουρκικός στόχος της Τουρκίας. Και αυτό το κάνει με τη μετανάστευση. Δεν πρόκειται ό,τι και να τις κάνουμε, εκτός και αν πάρουμε μέτρα και κυρώσεις εναντίον της Τουρκίας. Πρώτα μαστίγιο και μετά καρότο. Τώρα καρότο, εντάξει δεν είναι. Επίσης, υπάρχουν συγκεκριμένα ζητήματα. Γιατί δεν έρεις το καθεστώς, γιατί δεν επαναφέρεις το καθεστώς θεώρησης βίζας για όλες τις χώρες από τις οποίες προέρχονται οι μετανάστες. Απλά είναι τα πράγματα. Να αρθεί αυτό το καθεστώς, να μην έρχεται κανένας Αφρικανός ή Ασιάτης αεροπορικός, θα σου δώσω κάτι. Γιατί δεν το κάνουν. Και έχουν και τύψεις Ευρωπαίοι και οι δικοί μας εδώ, μα έχει λέει 3,5 εκατομμύρια Σύρους. Ποιος τους προκάλεσε αυτούς? Οι ίδιοι τους προκάλεσαν. Φταίμε εμείς αν η Τουρκία πήγε να διαλύσει τη Συρία? Θα τρελαθούμε στο τέλος. Λοιπόν, το AfD σε τρία κρατήδια της Γερμανίας, Σαξονία, Βραδεμβούργο και Θουρινγκία, θα βγει σίγουρα πρώτο κόμμα αυτό το εναλλακτική για τη Γερμανία. Αναφέρονται εδώ στοιχεία για αυτή την ιστορία. Αλλάζει η Γερμανία. Δεν μπορούν να το αντιμετωπίσουν. Σε παγερμανικό επίπεδο είναι πάνω από 22% και είναι πάνω και από τα τρία κόμματα, ξεχωριστά δηλαδή, από τα ποσοστά που έχουν τα τρία κόμματα, που κυβερνάνε σήμερα. Είναι πάνω η εναλλακτική. Τι θα γίνει εκεί πέρα? Εάν δεν πάρουν μέτρα η Ευρώπη για το μεταναστευτικό, δεν τελειώνει, δεν λύνονται τα προβλήματα, ούτε τα δημογραφικά της Ευρώπης, αλλά ούτε και τα προβλήματα των ανθρώπων με αυτόν τον τρόπο. Είναι εγκληματικό αυτό που γίνεται. Αυτοί έχουν στο κάτω-κάτω και την ευθύνη να καθίσουν να βάλουν κάτω τα δεδομένα, γιατί φεύγουν αυτοί οι άνθρωποι, πάρτε συνεντεύξεις, λύστε, θεραπεύσετε τις αιτίες που τους βάζουν στους δρόμους. Ανάμεσα σε αυτούς είναι και οι διακινητές, αλλά δεν είναι μόνο διακινητές, είναι και κάποιος δεν αφήνει το σπίτι του για να φύγει, κάτι γίνεται. Εντάξει, λύστε τα προβλήματα για να σώσουμε τις χώρες μας και να σώσουμε και την Ευρώπη, αν θέλουμε. Λοιπόν, και εδώ ο κύριος Λαυρόφ είχε συνάντηση με τον Υπουργό Εξωτερικών της Τινησίας, τον Ναμπίλ Αμάρ, και εκεί την είπε την κουβέντα. Λέει, στη συζήτηση που είχαμε τον κύριο Αμάρ χθες Τρίτη, τον ενημέρωσα για το έργο που επιτελούν η Ρωσία, η Τουρκία και το Ιράν στο πλαίσιο του σχήματος της Αστάνα για την προώθηση του Συριακού ζητήματος. Ξεκίνησε από το 17 νομίζω αυτό. Έχουν κάνει 12-14 συναντήσεις. Τονίσαμε τα συνεχιζόμενα σοβαρά προβλήματα στην οικονομία της Αραβικής Δημοκρατίας της Συρίας λόγω των συνολικών παράνομων δυτικών κυρώσεων, καθώς και επειδή η ΗΠΑ, εδώ βάλτε μια υπογράμμιση με χοντρή γραμμή όμως, καθώς και επειδή η ΗΠΑ, δημιουργώντας ένα κουρδικό ιωνί κράτος στην ανατολική όχθη του ποταμού Εφράτη, διακινούν λαθρέα το συριακό πετρέλαιο και τα συριακά σιτηρά. Λοιπόν, είπε και άλλα, θα δώσουν σιτηρά λέει στην Τινησία. Τι συμβαίνει λοιπόν στην Συρία? Όπως λένε οι Ρώσοι, όπως είπε ο Λαυρόφ, ότι οι Αμερικανοί δημιουργούν ένα κουρδικό ιωνί κράτος. Δηλαδή ένα κράτος που λειτουργεί de facto. Από το 1914, από το 1914 λειτουργεί de facto, ήδη πάμε για 10 χρόνια. Έχουν Υπουργικό Συμβούλιο, Βουλή, Δήμους, Δημοτικά Συμβούλια, στα οποία συμμετέχουν ισότιμα Άραβες, Κούρδοι, Αρμένοι, Ασσύριοι, ισότιμα άνδρες και γυναίκες. Είναι ένα μοντέλο δημοκρατίας. Να σας πω κάτι, την Τουρκία όσο την φοβίζει το κουρδικό, άλλο τόσο την φοβίζει και η δημοκρατία. Δηλαδή αυτή η εκπροσώπηση όλων των λαών, ισότιμα, ανδρών και γυναικών, σε όλες τις δομές της εξουσίας, αυτό είναι αιτία διάλυσης της Τουρκίας όπως την ξέραμε. Και να έχουμε μια καινούργια Τουρκία
πολυσυλλεκτική και πολυμορφική και πολυεθνική κτλ. Μεταφράζω ένα καταπληκτικό κείμενο για το μυστικό σχέδιο εξόντωσης των Κούρδων του 1925, ντοκουμέντο. Αύριο νομίζω ότι θα το έχω τελειώσει, είναι πολλές σελίδες, θα το αναρτήσω να το διαβάσετε, θα πούμε στην αυριανή εκπομπή κάποια πράγματα. Όλη αυτή η προσπάθεια του τουρκικού κράτους καταρρέει από το εγχείρημα που γίνεται με τη βοήθεια των Αμερικανών στην Ανατολική Συρία. Επαναλαμβάνω, ξέρετε τις απόψεις μου, η Συρία είναι αδελφό κράτος με την Ελλάδα, τη στηρίζουμε. Στηρίζω και την κυβέρνηση Άσαντ, παρότι είναι αυταρχική. Πώς δηλαδή οι Αμερικανοί στηρίζουν αυταρχικές κυβερνήσεις στη Σαουδική Αραβία? Ο Άσαντ μπροστά στη Σαουδική Αραβία είναι αγγελούδι. Λοιπόν, στηρίζω και τον Άσαντ, γιατί προστάτευσε τους χριστιανούς, να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους, αλλά παρόλα αυτά θεωρώ ότι είναι και προς το συμφέρον και της Συρίας να εκδημοκρατιστεί και να ακολουθήσει το παράδειγμα της Ροζάβα. Να μην γίνει ένα εξάρτητο κράτος η Ροζάβα, να είναι ένα αυτόνομο κράτος στη συνομοσπονδία που λέγεται Συρία. Στην Τερά να γίνουν υπάρχει και εκεί μια θρησκευτική μειονότητα, οι Δρούζοι, και να έχουμε όπου αλλού, τέλος πάντων, να είναι ένα ισχυρό κράτος, αλλά με δικαιοσύνη και δημοκρατία. Και αυτό φοβάται η Τουρκία, μαζί με το κουρδικό φυσικά. Ο Σιμψέκ, ο Υπουργός Οικονομικών της Τουρκίας, είναι στην Αμερική και προσπαθεί να τα βρει εκεί με Goldman Sachs και τα λοιπά, να ξαναγυρίσουν τα κεφάλαια τα δυτικά. Λοιπόν, να πάμε στο επόμενο θέμα μας, γιατί τελείωσε ο χρόνος, δεν υπάρχει άλλος. Λοιπόν, υπάρχει πάλι το κλασικό ζήτημα, ο Κώστας Βενιζέλος από το Φιλελεύθερο μιλάει για το αυτομαστίγωμα στο οποίο επιδίδονται ορισμένοι στην Κύπρο, ρίχνοντας τις ευθύνες για την πορεία του κουρδικού σε εμάς, τα θύματα δηλαδή. Και δεν φταίει ο θήτης. Δεν βλέπουν ότι τις ευθύνες τις έχει η Τουρκία. Παράνομα εισέβαλε, παράνομα συνεχίζει να κατέχει, δεν της δίνει το δικαίωμα οι συμφωνίες του Λονδίνου, δεν της δίνουν το δικαίωμα να έχει 40.000 στρατό. Αντί λοιπόν να ενωθούν όλοι οι Έλληνες της Κύπρου να πετάξουν τους Τούρκους από το νησί, λένε εκεί κάναμε λάθος, απορρίψαμε το σχέδιο Ανάν. Μα το σχέδιο Ανάν ήταν ένα έγκλημα καταπάτηση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Ήταν ένα σύνταγμα, ένα σχέδιο που έκανε apartheid πάνω στο νησί. Έπρεπε να το δεχθούμε δηλαδή, να χαθεί ο ελληνισμός για πάντα και με τη δική μας υπογραφή. Και αναφέρεται στο εξής. Δεν είναι επιλογή να επιμείνουμε σε μια αδιέξοδη πορεία, ούτε και να αναμένουμε πότε η Άγκυρα θα αλλάξει στάση. Στην εξίσωση για μια εναλλακτική πορεία θα πρέπει να περιληφθούν εργαλεία άσκησης πίεσης προς την κατοχική Τουρκία. Μάγος είσαι. Στην ίδια εξίσωση και το κεφάλαιο Τουρκοκύπριοι. Πολιτική για τους Τουρκοκύπριους ως κράτος δεν είχαμε από την αρχή, από το 60 και ενδεύθεν. Μετά την εισβολή, η προσέγγιση γίνεται στη βάση ενός μελλοντικού διαχωριστικού μοντέλου. Λάθος. Αυτό ακριβώς γίνεται με τις φιέστες που οργανώνονται. Τα συναπαντήματα έχουν τη λογική ότι περίπου αυτή θα είναι από εκεί και εμείς από εδώ. Αυτό δεν είναι λύση, αλλά νομιμοποίηση των αποτελεσμάτων της εισβολής και της συνεχιζόμενης κατοχής. Ο τουρκοκύπριος δάσκαλος Σενέρ Ελτζίλ είχε αναφέρει σε μια παλιότερη συνέντευξή του στο Φιλελεύθερο ότι τα κατεχόμενα είναι μια καλή απικία για την Τουρκία, που ξεπλένει βρώμικο χρήμα στα καζίνο και τα πορνεία, συνεργεί στην παράνομη διακίνηση ανθρώπων. Ο Σενέρ Ελτζίλ είπε ότι τα κατεχόμενα χρησιμοποιούνται από την Άγκυρα ως κανονικός σκουπιδότοπος. Οι Τουρκοκύπριοι βρίσκονται υποκατοχή στα κατεχόμενα. Αυτό θα πρέπει να το συνειδητοποιήσουν και να καταλήψουν το διπλοπόρτι και οι ίδιοι Τουρκοκύπριοι. Το κοινό σπίτι είναι η Κυπριακή Δημοκρατία, δεν είναι λύση η μεταξέλιξη του ψευδοκράτους. Λοιπόν, αυτά και από την Κύπρο και πάμε στο τελευταίο μας θέμα. Λοιπόν, ο αρχηγός Γεθά
ανακοίνωσε ότι αρχίζει σήμερα η διακλαδική άσκηση, εθνική διακλαδική άσκηση μεγάλης κλίμακας Παρμενίων 23, η οποία σχεδιάστηκε και διευθύνεται από το ΓΕΘΑ και θα διαρκέσει ως την Τετάρτη 4 Οκτωβρίου. Λοιπόν, θα δούμε, νομίζω ότι θα γίνει στη Σάμο φέτος. Η σκοπή της άσκησης είναι η εξής: προσαρμογή της επιχειρησιακής σχεδίασης στην διαμορφούμενη από τις διεθνείς συνθήκες και εξελίξεις κατάσταση στο εγγύς και ευρύτερο περιβάλλον της χώρας μας, εξάσκηση στη σχεδίαση και διεξαγωγή διακλαδικών επιχειρήσεων σύμφωνα με το δόγμα διακλαδικών επιχειρήσεων, εφαρμογή των διαδικασιών του συστήματος χειρισμού κρίσεων και του Εθνικού Συστήματος Συναγερμού, καθώς και του αντίστοιχου συστήματος συναγερμού Πανελλαδικής Άμυνας Πολιτικής Σχεδίασης Εκτάκτου Ανάγκης του ΓΕΘΑ. Η προαγωγή της συνεργασίας και του συντονισμού μεταξύ κλάδων των ενόπλων δυνάμεων, των φορέων του πολιτικού τομέα και των σωμάτων ασφαλείας κατά την εφαρμογή των εθνικών σχεδίων. Να δούμε πώς θα αντιδράσει η Τουρκία σε αυτή την άσκηση. Είναι πραγματικά, θα έχει μεγάλο ενδιαφέρον. Ο Biden δήλωσε ότι η Τουρκία πρέπει να πάρει τα F-16. Το Αμερικανικό Υπουργείο Εξωτερικών τοποθετήθηκε πάνω στις δηλώσεις του Προέδρου της Τουρκίας Ερντογάν σχετικά με την παραίτηση Μενέντες από την Επιτροπή Εξωτερικών Υποθέσεων της Γερουσίας και ότι θα μπορούσε η εξέλιξη να επισπεύσει την πώληση μαχητικών F-16 στην Τουρκία. Η απάντηση του Υπουργείου ήταν ότι για λόγους πολιτικής δεν επιβεβαιώνουμε ούτε σχολιάζουμε προτινόμενες περιπτώσεις πώλησης όπλων μέχρι ότου ενημερωθεί επίσημα το Κογκρέσο. Ο πρόεδρος Biden έχει εκφράσει εδώ και καιρό τη στήριξή του στην πώληση F-16 στην Τουρκία. Ο Ερντογάν είχε πει ότι ένα από τα σημαντικότερα προβλήματά μας σχετικά με τα F-16 ήταν οι δραστηριότητες του Αμερικανού γερουσιαστή Μενέντες εναντίον της χώρας μας. Τέλος πάντων, χαίρονται στην Τουρκία για το Μενέντες, δυστυχώς χαίρονται και κάποιοι εδώ στην Ελλάδα, από συγκεκριμένο χώρο. Εντάξει. Τώρα, επαναλαμβάνω, το FBI λέει εξετάζει τις σχέσεις της γυναίκας του Μενέντες με κάποιους Αιγύπτιους και με τις υπηρεσίες πληροφοριών, ότι μήπως χρησιμοποίησαν αυτές, προσπάθησαν να χρησιμοποιήσουν τη γυναίκα για να προσεγγίσουν το Μενέντες. Ο Μενέντες δηλώνει ότι οι 3 πλάκες χρυσού αξίας $100.000 είναι δηλωμένες στη δήλωσή του, όπως επίσης υπάρχουν οι λογαριασμοί από τους οποίους λέει έβγαλα τα λεφτά και τα είχα στο σπίτι μου. Μπορώ να τα φέρω, είναι όλα νόμιμα, έκανε μια αντεπίθεση, δεν παρετούμε, ζητούν άλλοι 3 γερουσιαστές τώρα να παραιτηθεί από τη Δημοκρατική. Εν πάση περιπτώσει, εγώ έχω να πω το εξής. Ακούστε, δεν υπάρχει περίπτωση τα επόμενα χρόνια, 100 χρόνια, να βρεθεί ξανά άνθρωπος σε αυτή τη θέση, την νευραλγική θέση, με αυτήν την ιδεολογία, χωρίς να πληρώνεται δηλαδή, με αυτήν την ιδεολογία να υπερασπίζεται έτσι τα συμφέροντα της Κύπρου, της Ελλάδας, των Αρμενίων, των Κούρδων. Δεν υπάρχει περίπτωση. Όσοι επιχαίρουν με αυτό που τους συνέβη, πιστεύω ότι αδικούν τον εαυτό τους. Πρέπει να δούμε πιο ψύχρεμα τα πράγματα, να περιμένουν να κάνει δικαιοσύνη στην Αμερική την δουλειά της, αλλά να αναγνωρίσουμε όλοι ότι δέχθηκαν πλήγμα τα εθνικά συμφέροντα της Ελλάδας, του ελληνισμού στην Κύπρο και στην Ελλάδα, με την απομάκρυνση αυτού του ανθρώπου. Του χρωστάμε αυτού του ανθρώπου, ασχέτως τι έκανε. Επαναλαμβάνω, του χρωστάμε. Έχουμε χρέος λοιπόν να έχουμε ηθική συμπαράσταση, να του συμπαρασταθούμε τις δύσκολες στιγμές που περνά. Λοιπόν, αυτά, τίτλος: η Ελλάδα κάθε μέρα δολοφονεί τον Καποδίστρια. Καληνύχτα.